Κυρίες και κύριοι, ήταν τέτοιες μέρες, 27 Ιανουαρίου του 1945, όταν ο κόκκινος στρατός απελευθέρωνε το ναζιστικό στρατόπεδο συγκέντρωσης του Auschwitz στην Πολωνία. Αυτή η ημερομηνία καθιερώθηκε από τον ΟΗΕ ως ημέρα μνήμης για τα θύματα του ναζιστικού ολοκαυτώματος, αλλά και από την Ελληνική Βουλή ως ημέρα μνήμης των Ελλήνων Εβραίων μαρτύρων και ηρώων του Ολοκαυτώματος. Πρόκειται φυσικά για μια ημέρα τιμής, περισυλλογής, αλλά και διδαχής. Η μαζική εξόντωση εκατομμυρίων Εβραίων, αλλά και κομμουνιστών, σοβιετικών εχμαλώτων, αντιφασιστών, καθώς και Ρωμά, ομοφιλοφίλων και άλλων, αποτελεί το πλέον αποτρόπαιο και φρικιαστικό από τα εγκλήματα των Ναζί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ταυτόχρονα, συνιστά μία κατηγορηματική, όσο και τρομακτική υπενθύμηση της εγκληματικής φύσης του φασισμού και της βαρβαρότητας του καπιταλιστικού συστήματος που τον γεννά. Δεν ξεχνάμε, όσο και αν πασχίζουν κάποιοι, και δεν πρέπει να ξεχνάμε ποιοι και γιατί χρηματοδότησαν το Χίτλερ στο δρόμο του προς την εξουσία, ούτε ποιοι βγάλανε αμύθιτα κέρδη από την εξοντωτική, καταναγκαστική εργασία των κρατουμένων στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Δεν ξεχνάμε όμως και ποιοι όρθωσαν ανάστημα, ποιοι πολέμησαν και ποιοι νίκησαν το φασισμό-ναζισμό. Και εδώ οφείλουμε μια ειδική μνήμα για το ΕΑΜ και τον ΕΛΑΣ που τότε πρωταγωνίστησαν στη χώρα μας στη διάσωση όσο το δυνατόν περισσότερων από τον εβραϊκό πληθυσμό στη Θεσσαλονίκη, στο Βόλο, στην Κέρκυρα και αλλού. Αλλά και στη δράση την οποία ανέπτυξαν οι κομμουνιστές ανάμεσά τους και πολλοί Έλληνες στα ίδια τα στρατόπεδα της φρίκης, στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, όχι μόνο για την επιβίωση των κρατουμένων, αλλά και για την συνέχεια της αντίστασης σε όλες τις συνθήκες, με σαμποτάζ στην καταναγκαστική παραγωγή των Ναζί και τόσα άλλα. Ιδιαίτερη μνήμα όμως οφείλουμε και στη Σοβιετική Ένωση, η οποία σήκωσε τότε και το κύριο βάρος της συντριβής της ναζιστικής, της φασιστικής πολεμικής μηχανής στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και όπως έγραψε ο μεγάλος λογοτέχνης, ο Έρνεστ Χέμινγκουέι, πράγματι, κάθε άνθρωπος που αγαπά την ελευθερία χρωστά στον κόκκινο στρατό πολύ περισσότερα από ό,τι θα μπορούσε ποτέ να ξεπληρώσει. Τέλος, δεν ξεχνάμε ότι πολλοί αξιωματούχοι Ναζί στελέχωσαν τον κρατικό μηχανισμό του μεταπολεμικού γερμανικού καπιταλιστικού κράτους ή άλλοι βρήκαν ασφαλές καταφύγιο σε άλλα καπιταλιστικά κράτη πρωτοστατώντας την καταστολή της δράσης του εργατικού του λαϊκού κινήματος. Σήμερα βεβαίως επιχειρείται και με τις ευλογίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μια κατάφορη όσο και ξεδιάντροπη αναθεώρηση της ιστορίας της ίδιας της ιστορικής μνήμης των λαών, με προμετωπίδα φυσικά αυτήν την ανιστόρητη, την αντιδραστική, εξωφρενική εξίσωση φασισμού-κομμουνισμού που επανήλθε μάλιστα στο προσκήνιο πρόσφατα με αφορμή την πρόταση της κυβέρνησης για το κόμμα Κασιδιάρη. Με τον αντικομμουνισμό, την παραχάραξη της ιστορίας, την αποσύνδεση του φασισμού από τον καπιταλισμό, από τη μήτρα δηλαδή που τον γεννά, επιχειρείται το ξέπλυμα της καπιταλιστικής εξουσίας και η ίδια η διαιώνιση αυτού του συστήματος εκμετάλλευσης που τόσα δεινά γέννησε και συνεχίζει να γεννά για τον εργαζόμενο άνθρωπο. Και είναι σε αυτή την κατεύθυνση που το έδαφος στρώνεται με διώξεις κομμουνιστών, με καταστολή των λαϊκών αγώνων και με ρατσισμό, τροφοδοτώντας έτσι και την άνοδο ακροδεξιών και φασιστικών δυνάμεων. Το Auschwitz όμως, όπως και όλα τα Auschwitz, στέκονται άσβεστη μαρτυρία της ιστορικής αλήθειας και εκθέτουν ανεπανόρθωτα
όλους τους σύγχρονους απολογητές της βαρβαρότητας του καπιταλισμού και τους θειασότες του αντικομουνισμού. Εκθέτουν όλους εκείνους που ξεδιάντροπα εξισώνουν τους κομμουνιστές και τη Σοβιετική Ένωση με την καθοριστική συμβολή που αυτοί είχαν για την απελευθέρωση όλης της Ευρώπης, το Auschwitz, εξισώνουν το Auschwitz και τους κρατουμένους του, τους εξισώνουν με τους Ναζί που τους έστελναν στους φούρνους. Σήμερα, τιμή στα θύματα του Auschwitz σημαίνει ενίσχυση της πάλης ενάντια σε όλους αυτούς τους παράγοντες που οδήγησαν στην ναζιστική θηριωδία, παράγοντες που συνεχίζουν να θρέφουν το αυγό του φιδιού και στις μέρες μας. Προϋπόθεση της οριστικής και αμετάκλητης ήττας του φασισμού είναι η ανατροπή του μισάνθρωπου εκμεταλλευτικού καπιταλιστικού συστήματος που τον γεννά και τον τρέφει. Είναι η οικοδόμηση ενός άλλου κόσμου, πραγματικά ανθρώπινου, πραγματικά ελεύθερου, πραγματικά ειρηνικού, χωρίς διακρίσεις εξαιτίας του φύλου ή του έθνους ή του θρησκεύματος ή του σεξουαλικού προσανατολισμού, όπου ο εργαζόμενος λαός θα είναι ο κύριος της ζωής του και του τόπου του, ενός κόσμου σοσιαλιστικού. Σας ευχαριστώ.